Η Ευγενία Μελέα είναι επικεφαλής του ανθρώπινου δυναμικού στην Enel Green Power, από την ίδρυσή της στην Ελλάδα το 2008. Παράλληλα, έχει υπό την ευθύνη της και 5 ευρωπαϊκές χώρες της Enel σε θέματα ανάπτυξης ανθρωπίνου δυναμικού. Στο παρελθόν έχει εργαστεί σε θέσεις ευθύνης σε πολυεθνικούς οργανισμούς, ενώ κατέχει μεταπτυχιακό τίτλο στο πρόγραμμα Human Resources Management του Οικονομικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Ερωτήσεις θα απευθύνουν οι φοιτήτριες Πινελόπη Αντωνοπούλου και Μαρία Λιμπέρη από την δημοσιογραφική ομάδα. Γεια σας. Καλησπέρα και από μένα. Πρώτα απ' όλα ήθελα να ευχαριστήσω για την πρόσκληση, να δώσω θερμά συγχαρητήρια σε όλους που έχουν ασχοληθεί με τη σημερινή ημερίδα. Πραγματικά έχω πάει σε αρκετά συνέδρια. Τόση οργάνωση, οι φοιτητές σας με έχουν πάρει, δεν ξέρω κι εγώ, 2 μήνες πριν για να το οργανώσουμε. Πραγματικά συγχαρητήρια, δείχνει πάρα πολύ επαγγελματισμό. Και αν δείχνει ένα μικρό δείγμα το πώς θα είστε την επόμενη μέρα σαν σε εργασιακό περιβάλλον, τότε πραγματικά εγώ θα σας προσλάμβανα. Σας το λέω. Ήρθα εδώ σήμερα αρκετά έτσι, casual ντυμένη, όπως βλέπετε. Μου είπε η κόρη μου ότι πρέπει να αποφασίσει το TikTok τι θα βάλω. Οπότε έχει μια εφαρμογή, φαντάζομαι εσείς την ξέρετε καλύτερα, που ντύθηκα με έτσι, ένα ταγέρ, ξέρω εγώ, όπως κάνω τις συνεντεύξεις μου συνήθως στο γραφείο. Και έτσι, και μου βγάλε αυτό. Οπότε σήμερα είμαι έτσι, για σας. Επίσης, ρώτησα τα παιδιά μου που είναι εκεί στο γυμνάσιο, λέω πώς θα κάνω να μην βαρεθούν το κοινό μου. Μου λέει, μην μιλήσεις πολύ, μαμά, θα βαρεθούν. Οπότε έχω φτιάξει αρκετά βιντεάκια που θα σας δείξω. Στόχος μου είναι να πάρετε μία γεύση για το τι σημαίνει στο δικό μας οργανισμό το work-life balance. Αν μπορώ να τα βάλω έτσι σε 1-2 προτάσεις, είναι μια γενικότερη ευελιξία. Κάνουμε χιλιάδες πράγματα. Είμαι πάνω από 20 χρόνια στον χώρο του HR, σε διάφορες εταιρείες. Ξεκίνησα σαν φοιτήτρια στο 5ο έτος, δεν κατάφερα να τελειώσω το 4. Στο 5ο έτος, λοιπόν, είχα βαρεθεί και ήμουνα τυχερή. Έστειλα ένα βιογραφικό, με πήρανε τότε στην Coca-Cola και ξεκίνησα σαν ρεσεψιόν. Πραγματικά πολύ γρήγορα, έχω τελειώσει το πολιτικό της νομικής, το πρώτο μου πτυχίο. Πολύ γρήγορα μου δόθηκε ευκαιρία να μπω στο HR και από εκεί και πέρα μετά, αρκετά χρόνια μετά, έκανα και το μεταπτυχιακό στο HR με τον κύριο Νικολάου και ήταν πραγματικά... αν δηλαδή μπορώ να σας δώσω μία συμβουλή, είναι ότι μην βιαστείτε να επιλέξετε το μεταπτυχιακό σας. Αυτή τη στιγμή, φαντάζομαι όσοι είστε στο προπτυχίο, δεν ξέρετε ακόμα τι θα φέρει το μέλλον. Αν μπορούσα να δώσω μια συμβουλή σε όλα τα παιδιά που έρχονται με πρώτο πτυχίο, είναι ότι για 1-2 χρόνια προσπαθήστε να μπείτε σε έναν οργανισμό, να δουλέψετε, να δείτε τι σας ενδιαφέρει και μετά, αν μπορείτε να το κάνετε part-time στην Ελλάδα ή να φύγετε στο εξωτερικό για κάποιο μεταπτυχιακό, νομίζω ότι είναι το ιδανικό για όλους, και για σας, αλλά και για τους εργοδότες σας. Θα σας πω κάποια πράγματα για τον οργανισμό μας. Η Enel είναι η μεγαλύτερη εταιρεία ανανεωσίμων πηγών ενέργειας στον κόσμο. Είναι η ΔΕΗ της Ιταλίας, για να καταλάβετε, όσοι δεν την ξέρετε. Στην Ελλάδα έχουμε μόνο ανανεώσιμη πηγή ενέργειας και είμαστε 15 χρόνια, όσο είμαι και εγώ στην εταιρεία. Αλλά για να μην μιλάω πολύ, όπως μου είπε η κόρη μου, θα σας δείξω ένα βίντεο.
Ελπίζω να πήρατε έτσι μια πολύ μικρή γεύση. Δεν ξέρω αν μας γνωρίζετε σαν εταιρεία. Δεν έχουμε retail. Δεν είμαστε από αυτούς τους ενοχλητικούς που σας παίρνουν τηλέφωνο για το ρεύμα, γιατί δεν πουλάμε ρεύμα στον καταναλωτή. Εμείς το ρεύμα μας το παράγουμε και το πουλάμε στο ΔΔΕ, στη ΔΕΗ τελικά. Είναι μόνο πράσινη ενέργεια. Είναι ένας κλάδος πολύ καλός. Σας τον συστήνω, όχι μόνο για τη δική μου εταιρεία, αλλά και για τους ανταγωνιστές μας. Και αυτό γιατί προφανώς είναι ένας πράσινος κλάδος, κάνει καλό στο περιβάλλον, αλλά είναι και πολύ κερδοφόρος. Είναι σε ανάπτυξη. Συνεχώς όλες οι εταιρείες του κλάδου μας αναπτυσσόμαστε, ψάχνουμε νέα στελέχη, νέα άτομα. Οπότε είναι μια εταιρεία για την οποία μπορείς εύκολα να είσαι περήφανος που δουλεύεις για αυτήν. Τώρα, επίσης με ένα βίντεο θα σας δείξω ενδεικτικά τι κάναμε τη χρονιά που πέρασε. Και ελπίζουμε να έρθουν ακόμα περισσότερα. Ωραία. Δεν θα σας μιλήσω τώρα για αξίες και κουλτούρα. Όλες οι εταιρείες και οι προλαλήσαντες προφανώς θέλουμε να αντικατεχόμαστε από αξίες. Είναι το πιο χαρακτηριστικό μας σαν εταιρεία. Ο στόχος του συνεδρίου είναι το work-life balance. Προσπαθούμε λοιπόν, το work-life balance δεν είναι για μας απλά να έχεις χρόνο για να κάνεις πράγματα με την οικογένειά σου, με τον εαυτό σου. Είναι μέσα στην καθημερινότητα της δουλειάς να προσεγγίζεις και άλλα πράγματα εκτός από την καθαρά τεχνική σου δουλειά. Για μας είναι πολύ σημαντικό, γιατί έτσι είσαι χαρούμενος. Έτσι ξυπνάς το πρωί και πας στην εργασία σου χαρούμενος, όχι μόνο γιατί κάνεις τη δουλειά σου και φεύγεις και πας σπίτι σου, στα παιδιά σου, οπουδήποτε, αλλά γιατί μέσα από την καθημερινότητα της δουλειάς σου βιώνεις και άλλα πράγματα που δεν έχεις την ευκαιρία ίσως μετά να τα δεις. Έτσι κινούμαστε. Για μας το πιο σημαντικό είναι ο εργαζόμενος μας να είναι χαρούμενος. Οπότε με το γνώμονα αυτό κάνουμε διάφορα initiatives. Εδώ ενδεικτικά έχω βάλει, κάνουμε δράσεις για τις γυναίκες. Ένα πρόβλημα που έχουμε στην εταιρεία, επειδή είμαστε εταιρεία ενέργειας, είναι ότι έχουμε πολλούς άντρες, γιατί έχουμε αρκετούς μηχανικούς. Οπότε προσπαθούμε να ενισχύσουμε το ποσοστό των γυναικών, αλλά και αυτές που έχουμε προσπαθούμε να τις βάλουμε σε πιο ψηλά επίπεδα, διότι όπως ίσως γνωρίζετε, σε όλες τις εταιρείες υπάρχει αυτό το θέμα, στα ψηλά, τα στελέχη κυρίως είναι ανδροκρατούμενα. Οπότε κάνουμε πάρα πολλά initiatives για να ενδυναμώσουμε τη γυναίκα και αυτό είναι μέσα στο καθημερινό μας πρόγραμμα. Εδώ έχω πιάσει διάφορους τομείς, είναι η ενδυνάμωση, είναι το περιβάλλον, έχουμε πάει και έχουμε κάνει πολλές αναδασώσεις. Αυτό που σας έλεγα πριν για την επιστήμη και για τα κορίτσια, σκεφτήκαμε χρόνια, μας λέγανε αυξήστε το ποσοστό. Μα πώς να το αυξήσουμε, όταν βάζω μια αγγελία και ψάχνω ένα μηχανικό και μου στέλνουν 200 άντρες και 10 κορίτσια, το πιο πιθανό είναι να πάρω άντρα. Οπότε πάμε ένα βήμα πίσω και πάμε στα σχολεία και εκεί κάνουμε παρουσιάσεις, παίρνουμε γυναίκες μηχανικούς που είτε είναι λίγο καιρό ή περισσότερο καιρό στην εταιρεία μας και μιλάμε. Έχουμε πάει σε παραπάνω από 100 σχολεία στην ελληνική επικράτεια
Και εκεί μιλάμε και προσπαθούμε να επηρεάσουμε τα νέα κορίτσια να ακολουθήσουν την επιστήμη να πάνε δηλαδή σε κάποια πολυτεχνική σχολή. Τώρα, αν τα έχουμε καταφέρει έστω και 10 να πείσουμε, είναι επιτυχία. Ασχολούμαστε πάρα πολύ με το diversity και inclusion. Κάνουμε πάρα πολλές δράσεις. Έχουμε ανθρώπους που βοηθάμε και τους φέρνουμε στην εταιρεία μας και τους προωθούμε με disabilities. Και γενικά προσπαθούμε να φέρνουμε τις οικογένειές μας στα πάρκα μας, να γνωρίζουν τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αλλά και οι οικογένειές μας να μπορούν να ξέρουν πού δουλεύουν οι γονείς τους καθημερινά. Έχουμε δημιουργήσει ένα περιοδικό που το λέμε Pulse, το οποίο εκεί ο κάθε υπάλληλος έχει τη δυνατότητα να γράψει ό,τι θέλει. Βγαίνει περίπου μια φορά το μήνα και εκεί μπορεί να μοιραστεί μια προσωπική του εμπειρία, ένα ταξίδι. Και όλο αυτό, σας το λέω, είναι work-life balance. Ναι, γιατί με αυτές τις δράσεις, έτσι μικρές-μικρές, έρχεσαι πιο κοντά με τον συνάδελφό σου. Οπότε νιώθεις πιο οικία και μπορείς πιο εύκολα να επικοινωνήσεις πολλά πράγματα. Επενδύουμε πάρα πολύ στο mental, που θεωρούμε ότι είναι πολύ σημαντικό. Το well-being, φυσικά, είναι μία μάστιγα. Το ότι πρέπει πρώτα απ' όλα να κοιτάμε τον εαυτό μας, τη φυσική μας κατάσταση. Προσπαθούμε να έχουμε φρούτα, υγιεινά τρόφιμα στο γραφείο, από τις καρέκλες μας. Είχαμε τρέξει ένα διαγωνισμό πριν το καλοκαίρι για να χάσουμε κιλά με διατροφολόγους και διάφορες συμβουλές. Προωθούμε το walk-in meetings, δηλαδή επειδή έχουμε πάρα πολλά meetings την ημέρα, αντί να καθόμαστε σε ένα γραφείο ή με Teams, μας βλέπετε σαν τους τρελούς κάτω έξω στον εξωτερικό χώρο να κάνουμε meetings και να περπατάμε. Έχουμε φτιάξει μια ομάδα που λέγεται Wellbeing Ambassadors, οι οποίοι συναντιόνται μια φορά το τρίμηνο και βάζουν ιδέες και καταθέτουν για το πώς να επενδύσουμε ακόμα πιο πολύ στο well-being. Το Step Challenge απαγορεύουμε ουσιαστικά να χρησιμοποιούμε το Ansacer με διάφορα αυτοκόλλητα που έχουμε βάλει και τους λέμε πόσες θερμίδες και είναι, ίσως το έχετε δει και σε κάποια καταστήματα αυτά για να αθλούμαστε. Και γενικά, ανάλογα και τις ηλικιακές ομάδες που έχουμε, επειδή έχουμε και από αρκετούς γονείς, επενδύουμε πολύ και σε αυτό. Κάνουμε σεμινάρια για νέους γονείς. Αυτό είναι ένα ακόμα βιντεάκι. Είναι ένα initiative έτσι, που κάναμε για την ομάδα LGBTQ. Ξεκίνησε. Δείτε την κλίση. Μαζί με το Project Parenting, πραγματικά ήταν κάτι, δεν ξέρω, και από τους συναδέλφους που μίλησαν πριν, το συστήνω, ήταν από τις πιο ριζοσπαστικές δράσεις που κάναμε και είχε τρομερή απήχηση. Ήρθαν στα γραφεία μας, έγινε αυτή η θεατρική παράσταση και πραγματικά μας καθήλωσε όλους. Και πολλές φορές, όσο λένε μία εικόνα, δεν λένε 1000 λέξεις. Όσο ομιλίες και αν έχουμε κάνει, αυτή έχει μείνει στο μυαλό όλων. Επίσης, ο εθελοντισμός για μας είναι πολύ σημαντικός. Θεωρούμε ότι το να προσφέρουμε στην κοινωνία, στο περιβάλλον κυρίως που εμείς κινούμαστε, αλλά και γενικότερα με διάφορες δράσεις, και ικανοποιεί πολύ τον εργαζόμενο, νιώθει καλά που προσφέρει, αλλά και είναι ένας τρόπος να δένεται με τους συναδέλφους. Εδώ είναι κάποιες ενδεικτικές δράσεις. Είχαμε μαγειρέψει για τους αστέγους.
Προσφέρουμε πάντα Χριστούγεννα, Πάσχα και διάφορες άλλες περιόδους του χρόνου τρόφιμα και παιχνίδια. Και έχουμε το Χατζιπατέριο Ίδρυμα που το έχουμε έτσι από κοντά και κάνουμε διάφορες δράσεις μαζί τους. Μαζεύουμε σκουπίδια, γενικά τουλάχιστον 5 με 6 δράσεις το χρόνο στον εθελοντισμό, που πραγματικά όλοι τις αγκαλιάζουν έτσι με πολύ θέρμη. Νομίζω έχω άλλο ένα βίντεο. Νομίζω τελείωσαν τα βίντεο μου. Λοιπόν, επίσης, όλες μας οι παροχές, εδώ κάνω κάποια έτσι, ενδεικτική, σας έχω απεικόνηση, προσπαθούμε να πιάνουμε όχι μόνο τα βασικά, αλλά έχουμε, που ίσως τώρα δεν νιώθετε ότι είναι πολύ σημαντικά για σας, αλλά καθώς περνάνε τα χρόνια σίγουρα, έχουμε ένα πάρα πολύ καλό medical, κάνουμε εξοδολόγιο κάποια πράγματα το Πάσχα και τα Χριστούγεννα γύρω στα 500 ευρώ σε παροχές. Έχουμε και εμείς αυτό το Early Friday. Έχουμε υβριδικό μοντέλο εργασίας. Είμαστε και εμείς 2 μέρες από το σπίτι και 3 από το γραφείο. Έχουμε ένα πολύ καλό pension. Έχουμε 15 μισθούς, ότι όλοι έχουν και ένα μισθό μπόνους. Δίνουμε αυτές τις διατακτικές παροχής, καλά κινητό, λάπτοπ, τα εργαλεία. Και έχουμε αυτό το πρόγραμμα, το For You, το οποίο εστιάζει ακριβώς στο well-being, το οποίο είναι 1.200 ευρώ το χρόνο και μπορούν οι εργαζόμενοι να το χρησιμοποιήσουν για αυτές τους τομείς που βλέπετε, που είναι κυρίως για τον εαυτό τους, για caregiving, για fitness, για κάποιο παιδικό σταθμό, αν έχουν παιδιά κτλ. Είναι κάτι που το έχουμε βάλει... Παλιά είχαμε επίδομα βρεφονιπιακού, τώρα το έχουμε απλώσει σε όλους, γιατί θεωρούσαμε ότι δεν είναι δίκαιο για τα νέα παιδιά. Οπότε το έχουν όλοι από την πρώτη μέρα που έρχονται στην εταιρεία. Πολύ σημαντικό, είμαστε 150 εργαζόμενοι. Κάθε χρόνο όλοι περνάνε από ένα HR chat, όπως το λέμε, με κάποιον εκπρόσωπο του HR. Είναι μία συζήτηση που γίνεται πολύ ανοιχτή, ειλικρινής, και από εκεί βγάζουν πολλά συμπεράσματα για το... Και ένα φυσικά από αυτά που ρωτάμε είναι και το work-life balance, πώς νιώθω στην εταιρεία, αλλά κυρίως αν είναι χαρούμενοι. Για μας σημαντικό είναι να βγαίνει η δουλειά. Έχουμε μία ευελιξία, δεν μας νοιάζει τι ώρα θα έρθει, τι ώρα θα φύγει ο εργαζόμενος. Τώρα δεν ξέρω, ίσως έχετε ακούσει μια ψηφιακή κάρτα που θα μας αναγκάσουν λίγο να μπούμε σε κάποια καλούπια. Από την άλλη, θέλουμε να ξέρουμε ότι αν χρειαστούμε κάποιον να φέρει εις πέρας μία δουλειά, θα μας τη φέρει όταν θα χρειαστεί. Δεν μας ενδιαφέρει να δουλέψει το 8ωρό του. Αν κάποιος έχει κάποια υποχρέωση, π.χ. έχω μια ομάδα 6-7 παιδιών, η μία κοπέλα έχει γίνει πρόσφατα μαμά, 4 η ώρα κάθε μέρα φεύγει και έρχεται 9.30. Δηλαδή δεν συμπληρώνει καν το 8ωρό της. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αρκεί να ξέρω ότι αν χρειαστεί κάτι, θα δουλέψει το βράδυ από το σπίτι και θα το παραδώσει όταν είναι να το παραδώσει. Πιστεύω ότι αυτό είναι το κλειδί
του work-life balance. Να μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου όποτε μπορείς και να συνδυάζεις και άλλα πράγματα μέσα στην καθημερινότητά σου. Φυσικά δεν υπάρχει αυτό το περιβάλλον παντού. Έχω ακούσει και από πολλούς συναδέλφους ότι κάθεσαι με αναγκαστικά, άμα φύγεις πριν τις 6, σε κοιτάνε περίεργα και όλα αυτά. Θέλω να ελπίζω ότι σιγά-σιγά έχει ξεπεραστεί αυτό το μοντέλο εργασίας και πλέον όλοι πάνε σε αυτό το ευέλικτο, ότι τους νοιάζει το αποτέλεσμα και όχι το καταναγκαστικό 8ωρο, 9ωρο, 10ωρο ή οτιδήποτε. Τώρα, εκτός από το work-life balance, επειδή είμαι και HR και σύντομα θα γίνετε υποψήφοι, αν δεν έχετε ήδη γίνει σε κάποιο εργασιακό περιβάλλον, ήθελα να μοιραστώ και μαζί σας κάποια πράγματα για το βιογραφικό σας και για τη πιθανή αύριο εξέβρεση εργασίας. Να δώσω, για παράδειγμα, τη δική μας εταιρεία. Όπως σας είπα, λόγω του κλάδου, κυρίως έχουμε μηχανικούς, ηλεκτρολόγους, μηχανολόγους και κάποιους πολιτικούς. Και περιβαλλοντολόγους. Τελευταία είναι αρκετή η ανάγκη. Παρ' όλα αυτά, βλέπετε ότι έχουμε πολλά τμήματα, στα οποία δεν είναι μηχανικοί. Αν μπορούσα λίγο έτσι να τα ξεχωρίσω, όλη η δεξιά πλευρά, ή από εκεί, είναι άτομα τα οποία θα μπορούσαν κάλλιστα να είναι απόφοιτοι της ΑΣΟΕ. Εγώ πρόσφατα έχω πάρει αυτό το ρόλο, το Chief People Culture and Sustainability, που βλέπετε εκεί. Οπότε, υπό την επίβλεψή μου, έχω εκτός από το HR, έχω το Communication, το Sustainability και το Health and Safety. Σε όλα αυτά τα τμήματα, μπορώ να σας πω ότι ο μέσος όρος ηλικίας είναι τα 30 έτη. Έχουμε άτομα που μόλις έχουν αποφοιτήσει από κάποιο πανεπιστήμιο και κάποιους άλλους που είναι μεγαλύτερα μένα, αλλά γιατί ξεκίνησαν σε εμάς ως πρώτη δουλειά. Είναι πολύ σημαντικό να μην κολλάτε στο «αχ, πώς θα με πάρουν άμα δεν έχω εμπειρία». Όπως είπε και ο συνάδελφός μου πριν, από την EY, σημασία έχουν τα skills. Σημασία έχει να βλέπουμε στον υποψήφιο. Έχω κάνει και εγώ άπειρες συνεντεύξεις. Είμαι πάνω από 20 χρόνια, όπως είπα, στον χώρο. Οπότε, αυτό που έχει σημασία είναι να βλέπω στον υποψήφιο ότι ενδιαφέρεται για την εταιρεία μου, ότι έχει διαβάσει για μένα, ξέρει που έρχεται, δεν έρχεται και δεν ξέρει καν τι παράγουμε, ποιοι είμαστε. Αυτό, όσο αντικειμενικοί και να είμαστε, και επειδή έχω τελειώσει και εγώ νοτιακό, ο κύριος Νικολάου έλεγε πάντα ότι πρέπει να είμαστε αντικειμενικοί και να κάνουμε πάντα τις ίδιες ερωτήσεις και να μην έχουμε προκαταλήψεις και όλα αυτά, αλλά δυστυχώς κάποια πράγματα, αν τα ακούσεις, επηρεάζεσαι. Οπότε, είναι πολύ σημαντικό να βλέπουμε αυτή τη λάμψη στο μάτι του υποψηφίου, ότι έχει ενθουσιασμό, ότι θέλει να δουλέψει στον οργανισμό μας και ας μην ξέρει τίποτα πάνω στο αντικείμενο για το οποίο έχει κληθεί να το πάρουμε συνέντευξη. Όλα μαθαίνονται. Δεν ζητάμε κάτι πάρα πολύ εξειδικευμένο, προφανώς ο οργανισμός μας, όπως δεν θέλουμε κάποιος να ξέρει κώδικες, δηλαδή δεν είναι κάτι που συγκεκριμένο. Ή ξέρω εγώ, έχουμε το control room, που είναι στο operation, που εκεί πρέπει να έχεις πτυχίο ηλεκτρολόγου. Σε αυτό, ό,τι και να κάνεις, δεν μπορείς να το μάθεις. Πρέπει να έχεις το πτυχίο. Αλλά υπάρχουν θέσεις που πραγματικά, άμα δείχνεις ζήλο και ενθουσιασμό, μπορείς να τα καταφέρεις. Εδώ σας έχω βάλει και το email μας, σε περίπτωση που θέλετε να στείλετε το βιογραφικό σας. Θυμάμαι αν έχω βάλει ερωτήσεις. Καλησπέρα και από εμάς. Ευχαριστούμε πολύ για την ομιλία σας. Είδαμε ότι σαν εταιρεία έχετε πολλές δράσεις ώστε να εξασφαλίσουν οι εργαζόμενοι σας μια ισορροπία ανάμεσα στην επαγγελματική και την προσωπική ζωή. Εγώ θα ήθελα να μου πείτε ποια από όλες αυτές τις δράσεις ή τις παροχές θεωρείτε εσείς ότι είναι πιο σημαντική και είναι αυτή που σας βοηθάει να έχετε εσείς την ισορροπία αυτής της ζωής σας. Ναι, εγώ σαν μαμά και εγώ 2 παιδιών, νομίζω και ο λόγος που έχω παραμείνει 15 χρόνια στη συγκεκριμένη εταιρεία, γιατί όπως σας είπα έχω δουλέψει σε άλλες 4 εταιρείες πριν από εκεί,
είναι ότι αυτό το work-life balance το σέβεται και το εφαρμόζει στην πράξη. Ελπίζω ότι έχω συμβάλει και εγώ λίγο σε αυτό, γιατί είμαι από την αρχή. Αυτό που λέμε ότι πραγματικά εμπιστεύεσαι τον υπάλληλο ότι θα φέρει εις πέρας αυτό που έχει κληθεί, που έχει προσληφθεί να κάνει, άσχετα με το πώς θα το φέρει. Δηλαδή, το ότι εγώ μπορώ να φύγω και εγώ νωρίς, ή να μην έρθω μία μέρα, γιατί έχω κάποια δική μου προσωπική υποχρέωση. Το ότι 2 μέρες κάποιος θα έχει πρόβλημα με το αυτοκίνητό του και δεν θα έρθει στο γραφείο. Δηλαδή, και πριν μπει το υβριδικό μοντέλο στη ζωή μας λόγω COVID, υπήρχε πάντα αυτή η ελευθερία. Κανένας δεν φοβόταν να πει στον προϊστάμενό του «Δεν μπορώ να έρθω σήμερα γιατί έχω να πάω στο γιατρό ή έχω να πάω οπουδήποτε». Αυτό το κλίμα εμπιστοσύνης που υπάρχει στην εταιρεία, που είναι σε όλα τα τμήματα και από όλους, και όταν φυσικά θα υπήρχαν περιόδους και κάποιοι πάλι που δεν το σεβόντουσαν, αλλά δεν είναι πλέον μέλη της ομάδας μας. Αυτό νομίζω ότι είναι ο βασικός λόγος που οι άνθρωποι είναι πιστοί και κάθονται και ευχαριστούνται αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Να προσθέσω εγώ ότι η αδερφή μου πρόσφατα απέκτησε οικογένεια και λόγω παιδιού καταλαβαίνετε τις δυσκολίες που μπορεί να αντιμετωπίζει. Θεωρώ ότι αυτό το κομμάτι είναι το πιο σημαντικό για να προσελκύσετε κυρίως και οι γυναίκες που είπατε ότι έχετε και το ποσοστό είναι δυσανάλογο. Πάρα πολύ. Και δεν σας κρύβω ότι και εγώ έχω πέσει πολλές φορές στην παγίδα. Κυρίως έχω άντρες CEO που αναφέρομαι. Όταν ψάχνω για κάποια θέση να μου λέει πόσο χρονών είναι αυτή που θες να πάρουμε και άμα είναι κοντά στα 30, τι θα κάνουμε και άμα μείνει έγκυος και όλα αυτά. Και είναι κάτι που πολεμάω εγώ η ίδια. Ήμουνα κι εγώ στα 30 όταν με πήρε ο τότε CEO μου, παντρεμένη, ξέροντας ότι ήταν TikTok βόμβα να μείνω έγκυος και πραγματικά μετά από 1 χρόνο έμεινα. Και είναι κάτι που δυστυχώς θέλει πολλή εκπαίδευση, τουλάχιστον οι Έλληνες, αλλά βλέπουμε ότι έχει δείξει όλη αυτή η εμπειρία ότι τελικά περνάει τόσο γρήγορο καιρός που αν πλέον επίσης μπαίνουν και οι άντρες, παίρνουν περισσότερη άδεια πατρότητας και όλα αυτά. Και νομίζω υπάρχουν πολλά βήματα που έχουν γίνει, ώστε σιγά σιγά αυτό να εξαλειφθεί και να δώσουμε κίνητρα στις νέες γυναίκες να μην το δουν αυτό όλο σαν εμπόδιο. Ωραία, θα σας κάνουμε κάποιες άλλες ερωτήσεις. Τα επαγγέλματα που σχετίζονται με το περιβάλλον φαίνεται τα τελευταία χρόνια να κεντρίζουν περισσότερο το ενδιαφέρον. Υπάρχουν ευκαιρίες για την ανάπτυξη, την πρόοδο και την επαγγελματική ανέλυξη στον τομέα των ανανεώσιμων πηγών. Έτσι φαίνεται. Όπως ξέρετε, υπάρχει μεγάλη ανάγκη για ανάπτυξη στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Οι στόχοι και πανευρωπαϊκά, αλλά και σε εθνικό επίπεδο, είναι να αυξήσουμε τις επενδύσεις. Οπότε όλες οι εταιρείες του κλάδου χρειάζεται να αυξήσουν και το προσωπικό. Σίγουρα πρέπει να γίνει ένα upskilling και reskilling, όπως το λέμε. Δηλαδή υπάρχουν συγκεκριμένες π.χ. τεχνική σε φωτοβολταϊκά ή σε ανεμογεννήτριες. Όποτε καλούμαστε να βρούμε τέτοιους ανθρώπους, γιατί είναι κυρίως και στην επαρχία, δυσκολευόμαστε πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά, εκτός από τις εξειδικευμένες θέσεις, υπάρχουν και θέσεις και στα κεντρικά γραφεία που αυξάνονται, όπου για όλα αυτά είστε κι εσείς πολύ ευέλικτοι. Ωραία. Και σε ένα γενικότερο πλαίσιο, ποιες ήταν οι προκλήσεις που αντιμετωπίσατε και αντιμετωπίζετε και πώς προσπαθείτε αυτές να τις αντιμετωπίσετε? Γενικότερα, όχι μόνο στο θέμα οι εργαζόμενοι, ποιοι θα είναι... Ναι. Κοιτάξτε, προκλήσεις έχουμε συνέχεια, και λόγω των συνθήκων, δηλαδή με τον COVID ήταν πολύ δύσκολα, μετά προσαρμοστήκαμε. Νομίζω ότι αυτή η ευελιξία και το agility, όπως λέμε, είναι ένα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό που πρέπει να έχουν όλες οι εταιρείες για να μπορούν να προσαρμόζονται σε όλα τα δεδομένα που έρχονται. Εμείς, μπορώ να πω ότι την περίοδο της κρίσης και όλα αυτά ήμασταν από τους τυχερούς που δεν μας είχε αγγίξει, ο κλάδος μας τουλάχιστον, και φαίνεται ότι και για τα επόμενα χρόνια αρκετά μάτια είναι πάνω μας, που αυτό να μην μας δημιουργεί κάποια ιδιαίτερη ανησυχία.
Παρ' όλα αυτά, σε συγκεκριμένους τομείς, όπως είπα, έχουμε και εμείς τις δυσκολίες. Αν μπορώ να μοιραστώ και ένα προσωπικό βίωμα που έχω για τη δική σας τη γενιά, είναι ότι τελευταία πολύ συζητάμε για τα παιδιά εκεί που είναι γύρω στα 25 που έρχονται και δουλεύουν. Και κατά περιόδους περνάω διάφορες φάσεις. Πριν από 2-3 μήνες ήμουν εκνευρισμένη με τη δική σας γενιά, γιατί έλεγα, τους βλέπω ότι βάζουν όλοι τα όρια τους, δεν κάθονται ποτέ μετά τις 6, θα πάνε το γυμναστήριό τους, έχουν κανονίσει, δεν ξέρω εγώ, τον καφέ τους, οτιδήποτε, και δεν πάνε να καίγει το κόσμος, φεύγουν. Και συζητάμε εμείς οι πιο μεγάλοι και λέμε, ρε παιδιά, εμείς όταν είχαμε ξεκινήσει, κατεβάζαμε το κεφάλι, δουλεύαμε νυχθημερών, κάποιος πρέπει να βγάλει τη δουλειά. Τι θα γίνει? Αλλά αυτή ήταν η πρώτη μου αντίδραση όταν συνειδητοποίησα ότι υπάρχει αυτή η φιλοσοφία. Σιγά σιγά έχω αρχίσει και εγώ να αναθεωρώ. Φυσικά δεν είναι όλοι έτσι, όμως ένα μεγάλο ποσοστό. Το βλέπω από τις συνεντεύξεις, όταν τους λέμε ότι έχουμε 2 μέρες την εβδομάδα μόνο από το σπίτι, κάποιοι μας απορρίπτουν, θέλουν full time από το σπίτι ή τουλάχιστον 3 μέρες. Και από εκεί που ήμουνα κατά της δικιάς σας γενιάς, μπορώ να πω, γιατί έλεγα, εντάξει, άμα δεν δουλέψουν αυτοί, ποιος θα δουλέψει? Εγώ που έχω τα παιδιά στο σπίτι και δεν ξέρω εγώ τι. Δηλαδή, ήταν αυτή η φιλοσοφία που είχαμε παλιά. Πλέον έχω συνειδητοποιήσει ότι αυτή είναι η νέα γενιά, εσείς είστε νέα γενιά και εμείς πρέπει να προσαρμοστούμε σε εσάς, σε αυτά που θέλετε και καλά κάνετε και διεκδικείτε από την αρχή, από την πρώτη μέρα, ένα σωστό work-life balance, όπως λέμε. Οπότε, φυσικά υπάρχει, μην φτάσετε στα άκρα, μην τα λέτε στις συνεντεύξεις από την πρώτη μέρα και δεν σας πάρουν με καλό μάτι, ότι εγώ δεν με νοιάζει ο κόσμος να καίγεται, θα πάω το γυμναστήριό μου, αλλά θα πρέπει, εφόσον μπείτε στο εργασιακό χώρο, να θέτετε τα όρια σας και με την αξία σας θα αποδείξετε ότι μπορείτε και να προχωρήσετε και να πάρετε τις προαγωγές σας και το έχω δει στην πράξη με πάρα πολλούς συναδέλφους έτσι, νεότερους. Έχουμε κάποια άλλη ερώτηση από το κοινό? Ναι, τώρα... Καλησπέρα. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω πόσο υποχρεωτικό χαρακτήρα έχουν όλες αυτές οι δράσεις που αναφέρατε. Τα εθελοντικά, το πρόγραμμα, ας πούμε, να χάσουμε κιλά κτλ. Και τι επιρροή έχει αυτό στο πώς φαίνεται το άτομο στην εταιρεία? Πολύ καλή ερώτηση και ήθελα και εγώ να σας το σχολιάσω και το ξέχασα. Και μάλιστα το συζητάγαμε σήμερα το πρωί. Κοιτάξτε, δεν συμμετέχουν όλοι. Έχουμε υπολογίσει ότι περίπου το 40% των εργαζομένων συμμετέχει. Είναι καλό το ποσοστό? Σε μερικά είμαστε ικανοποιημένοι, σε μερικά όχι. Είναι κιόλας οι ίδιοι και οι ίδιοι αυτοί που συμμετέχουν σε αυτά. Μας προβληματίζει? Μας προβληματίζει και γι' αυτό συνέχεια ψάχνουμε και διαφορετικά initiatives να κάνουμε, ώστε να τους αγγίξει όλους έστω ένα το χρόνο. Κάπως έτσι είναι η λογική. Δεν μπορούμε να τους πιάσουμε όλους, το ξέρουμε. Επίσης, πάρα πολλοί λένε ότι έχουν πάρα πολλή δουλειά και δεν προλαβαίνουν να συμμετάσχουν. Αλλά νομίζω ότι και γι' αυτό και προσπαθούμε και πολλά. Συμφωνώ και εγώ ότι το διαζώσεις δεν μπορεί να αντικαθιστά με τίποτα το Teams και όλα αυτά. Αλλά παρόλα αυτά προσπαθούμε πολλά να τα κάνουμε και με Teams που έχουμε εμείς, ώστε είτε να γίνει recorded κάποιο session και να το δούνε κάποια στιγμή αργότερα, ή να το έχουν παράλληλα και να δουλεύουν, ώστε έστω και να πιάσουν ένα 10% να είναι κάτι. Όχι, βέβαια, όχι. Ίσα-ίσα που αν είναι κάποιος που συμμετέχει σε όλα, λίγο το κοροϊδεύουν οι άλλοι ότι δεν έχει δουλειά και συμμετέχει σε όλα. Δηλαδή, εντάξει, αυτό είναι υπερβολή που λέω, αλλά επειδή κάνουμε πάρα πολλές δράσεις, όπως είδατε, το να είσαι και σε όλα πρώτος που συμμετέχεις και αυτά, δείχνει ότι μάλλον δεν έχεις και πάρα πολλή δουλειά. Θα ήθελα να κάνω 2 ερωτήσεις βασικά. Αρχικά να πω ότι προμοτάρετε την εταιρεία τέλεια, δηλαδή με κάνετε να θέλω να δουλέψω. Ναι, δεν ήθελα αυτό πάντως να κάνω. Αρχικά θα ήθελα να ρωτήσω άμα έχετε την τάση σαν εταιρεία να
υποστηρίζετε οικονομικά εργαζομένους σας στο να αποκτήσουν μεταπτυχιακό πάνω στις ενεργειακές αγορές? Λοιπόν, αυτό είναι το μόνο που δεν κάνουμε, να σου πω την αλήθεια. Και γιατί δεν το κάνουμε? Γιατί κάνουμε πάρα πολλά σεμινάρια, πάρα πολλά certification, ειδικά σε νέα παιδιά, σε οικονομικό background, όλα αυτά τα ICCA που είναι ακριβά και όλα αυτά τα πρημοδοτούμε full. Αλλά τα μεταπτυχιακά, δεν ξέρω, ξεκίνησε από τη χρονιά που πήγα, που το αρνηθήκαμε σε 2-3, οπότε μετά θεωρώ ότι δεν είναι δίκαιο να το βάλω τώρα για όλους αυτούς που είχαν ζητήσει τότε και δεν το κάναμε. Παρ' όλα αυτά είναι κάτι που εγώ στην προηγούμενη μου εταιρεία, μου το είχε κάνει η εταιρεία μου το είχε χρηματοδοτήσει, δηλαδή τη ΑΣΟΕ το μεταπτυχιακό, και το θεωρώ ότι είναι ένας πολύ καλός τρόπος να κρατήσεις το στέλεχός σου. Ωραία. Και θα ήθελα να ρωτήσω επίσης πόση βάση δίνεται στην έρευνα σχετικά με τις ενεργειακές αγορές με την ανανεώσιμη πηγή ενέργειας. Πόση βάση δίνεται στην έρευνα στο κομμάτι των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας? Στην έρευνα. Ναι. Κοιτάξτε, εμείς εδώ στην Ελλάδα η αλήθεια είναι είμαστε αρκετά πρωτοπόροι και επειδή είμαστε μια μικρή εταιρεία σε σχέση με τη παγκοσμίως, μας χρησιμοποιούν πολλές φορές σαν πιλωτική χώρα για να τρέξουν διάφορα σε ερευνητικό επίπεδο. Παρ' όλα αυτά, κέντρο ερευνών, να το πω, είναι στη μαμά εταιρεία, στην Ιταλία ή στην Ισπανία, που έχουμε και εκεί τη ΔΕΗ, την αντίστοιχη, δηλαδή σε μεγάλες χώρες ή στη Χιλή, στη Βραζιλία, σε άλλες. Στην Ελλάδα, παρόλα αυτά, επειδή είμαστε από αυτές τις χώρες αρκετά δεκτικοί στο να δοκιμάζουμε καινούργια πράγματα, συνήθως λειτουργούμε σαν πιλότη. Η δικιά μου ερώτηση είναι η εξής. Επειδή είμαι και από χωριό, στα Χανιά, τέλος πάντων, της Κρήτης, και κάθε χρόνο... Οι Κρητικοί δεν μας συμπαθούν, το ξέρω. Όχι. Κάθε χρόνο τοποθετούνται ανεμογεννήτριες και πάντα υπάρχει μια αρνητική αντίδραση. Εγώ θέλω να σας ρωτήσω γιατί υπάρχει αυτή η αρνητική αντίδραση από τον κόσμο. Ιδιαίτερα στα χωριά, έτσι. Ναι. Κοιτάξτε, όλες οι ανεμογεννήτριες, καλώς ή κακώς, είναι στα βουνά, είναι σε ψηλά σημεία και είναι σε χωριά. Υπάρχει έντονη, δυστυχώς, αντίσταση. Εγώ έχω προσωπικά ένα εξοχικό στην Κάριστο και εκεί έχουμε το μεγαλύτερο αιωλικό πάρκο της Ελλάδας και των Βαλκανίων, ο Καφιρέας έτσι λέγεται, το οποίο εγκαινιάστηκε πριν από κάποια χρόνια. Δεν μπορείτε να φανταστείτε, επί 10 χρόνια πηγαίναμε στα δικαστήρια, μας είχαν κάνει πόσες αγωγές. Αν δείτε που είναι το αιωλικό πάρκο, είναι πίσω από τα βουνά. Κανείς ποτέ δεν είχε πατήσει το πόδι του, γιατί δεν είχε πρόσβαση εκεί. Δεν φαίνονται ούτε από τα σπίτια, δεν φαίνονται από πουθενά. Παρ' όλα αυτά, υπήρχαν 50 συγκεκριμένοι άνθρωποι με τα πανό που πηγαίνανε, κατέθεταν αγωγές και όλα αυτά, και για 10 χρόνια υπήρχε καθυστέρηση. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει γνώση, δεν υπάρχει παιδεία. Είναι μια φιλοσοφία ότι καταστρέφονται τα βουνά μας. Πλέον όλες οι μεγάλες εταιρείες, σαν τη δικιά μας, τα ανταποδοτικά, προφανώς υπάρχει κάποια επέμβαση στο φυσικό περιβάλλον. Δεν θα το αρνηθώ. Κόβονται δέντρα, ναι. Κάποιο βουνό μπορεί να χρειαστεί να γίνει κάποια αλλαγή στο μορφολογικό του. Αλλά γίνονται τόσα ανταλλάγματα και δίνονται τόσα χρήματα ανταποδοτικά στις περιοχές που γίνονται αυτά τα έργα, που πραγματικά δεν υπάρχει καμία σύγκριση. Πιστεύω ότι είναι καθαρά έλλειψη παιδείας, ότι δεν είναι αρκετά ενημερωμένος ο κόσμος για το τι φέρνει, τι καλά φέρνει όλη αυτή η ανάπτυξη. Τότε αλλά πραγματικά είναι, ειδικά και στην Κρήτη, είναι δύσκολα. Δηλαδή έχουμε έργα που θέλουμε να κτίσουμε ή και στη Μάνη ή και στην Κρήτη που θέλαμε, και λόγω του κοινού, του κόσμου, δεν το τολμάμε. Τότε μια δική μου πρόταση είναι ότι μπορείτε να στοχεύσετε και στα σχολεία ως εταιρεία. Το κάνουμε, ναι. Υπάρχει ένα πρόγραμμα που λέγεται Play Energy και πάμε, μέσω του Υπουργείου Παιδείας γίνεται, και πάμε και μιλάμε σε πάρα πολλά κάθε χρόνο και προσπαθούμε να λέμε τα ωφέλη. Καλώς. Ευχαριστώ πολύ. Κι εγώ. Τέλεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ.